Καρπόνι μέρη και το Schiffer. Τελευταία 800 μέτρα της κούρσας. Θυμίζουμε ότι ο Diego Ulissi, ο Ιταλός με το νούμερο 15, ο Αρχής Αστάνα, έχει πάρει 8 γύρους Ιταλίας, ετάπ σε γύρους Ιταλίας. Εικόνες από τον drone. Ο Ulissi βρίσκεται στη 15η θέση. Όλα αυτά λοιπόν, είμαστε στα τελευταία μέτρα της κούρσας, φίλες και φίλοι, και σύντομα θα υποδεχτούμε εδώ στη γραμμή του τερματισμού τους πρωταγωνιστές. Βλέπουμε λοιπόν τον Ulissi, ο οποίος προηγείται αυτή τη στιγμή, ο Diego Ulissi. Πάμε! Και να δούμε τον νικητή λοιπόν, μας έρχεται από την Titema Rockets με το νούμερο 55, φίλες και φίλοι, ο νικητής για το βασιλικό ετάπ